Βασίλη. Δεν είμαι εσύ εδώ, θεία. Έλα Βασίλη μου, δεν ακούω. Έχεις Θεού Χαλκίνη? Τι να έχω? Θεού Χαλκίνη? Θεού Χαλκίνη, όχι δεν έχουμε, θεία. Δεν πρέπει να έχει, δεν πρέπει. Δεν σ' ακόμα ρε. Δεν είναι εδώ τώρα, δεν είναι εδώ, βγήκε έξω, δεν έχει Θεού Χαλκίνη, όχι, από ό,τι ξέρω δεν έχει. Δεν έχει. Θεού Χαλκίνη δεν έχει. Δεν έχει, όχι, ποια είσαι? Η Γιαννούλα είμαι. Ποια Γιαννούλα? Απάνω μου ρε. Κατεσέκλεισα. Κατεσέκλεισα Γιαννούλα, ποια Γιαννούλα, θεία? Ντόλγερα μου ρε, η νυψά. Μακάρι Ντόλγερα η νυψά. Το Ντόλγερα η νυψά? Βαγγέλη. Δεν σε ξέρω, δεν σε έχω τσουλουκίες. Τίποτε μπομπότα έχετε μωρέ. Τι να έχουμε? Μπομπότα. Μπομπότα, τι μπομπότα? Κομμένη για μπαζίνα. Κομμένη για μπαζίνα, θα γράψω κι άμα θα γράψω κι άμα φέρει θα σε φέρουμε. Μπομπότα κομμένη για μπαζίνα, θες. Όχι μπομπότα. Τι? Καπότα. Τι λες μωρέ τώρα, τι λες τώρα? Θεού Χαλκίνη μωρέ. Δεν έχουμε ρε κι άλλο, δεν καταλαβαίνεις. Δεν έχουμε. Δεν ακούω. Δεν έχουμε. Δεν έχει Θεού Χαλκίνη. Δεν έχει. Δεν σε να πας και την κίτρινη. Ξέρω ποια λες, δεν έχει και την κίτρινη, δεν έχει. Για τα μπέζι, δεν θέλεις, τι θέλεις? Δεν έχει ούτε καπότα. Όχι, δεν έχει. Ήρθες τίποτα άλλο? Ήρθα να μου ρίξει ένα χέρι, αλλά... Ναι, εγώ έχω γυναίκα, δεν ευκαιρώνω. Παντρεύκες, Βασίλη μου. Μίτσος είμαι, δεν είμαι Βασίλης. Ο Μίτσος τι είναι σπουδή? Τσουλουκίες, με ξέρεις αυτραχούλα? Δεν σε ξέρω, μα τι κάνει η μάνα σου, ρε. Ποια είσαι εσύ, μωρέ, ποια είσαι εσύ? Η Γιαννούλα, μωρέ. Ποια Γιαννούλα, μωρέ? Πλάκα με κάνεις τώρα.